Το τρίτο Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους Θεόδωρος Αγγελόπουλος ήταν ένα 7ήμερο γεμάτο τέχνη και πολιτισμό. Ολοκληρώθηκε με μεγάλη επιτυχία και για όλους εμάς που το παρακολουθήσαμε από κοντά ήταν μια μοναδική εμπειρία. Είδαμε, μάθαμε, νιώσαμε μέσα από προβολές, σεμινάρια και εργαστήρια για παιδιά, με αποκορύφωμα τις βραβεύσεις των καλύτερων ταινιών αλλά και των σπουδαίων ονομάτων της τέχνης και του πολιτισμού. Το τρίτο Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους Θεόδωρος Αγγελόπουλος έγινε το σταυροδρόμι λαών και πολιτισμών. Μέσα από 52 ταινίες από όλο τον κόσμο που παρουσιάστηκαν κοντά στα σημεία όπου γυρίστηκαν οι δύο ταινίες του Θεόδωρου Αγγελόπουλου, Θίασος και Μελισσοκόμος, όπου μέσα από αυτές αναδείχθηκε ένα σημαντικό κομμάτι της νεότερης πολιτιστικής ιστορίας της πόλης του Αιγείου. Υπήρξαν υψηλές βραβεύσεις που ήφαναν το δικό τους κόκκινο χαλί. Ο Αλεξάνδερ Πέιν βραβεύτηκε από τον Δήμαρχο Αγιαλίας και τον Δημήτρη Καλογερόπουλο, όπου ο βραβευμένος με 2 Όσκαρ σκηνοθέτης που κατάγεται από την Αγιάλεια τόνισε τη σημασία που έχει το φεστιβάλ για την περιοχή και δήλωσε την αμέριστη υποστήριξή του σε αυτό το θεσμό που μόλις στην τρίτη του διοργάνωση έχει κάνει μεγάλα βήματα. Καλησπέρα. Δεν πάω πουθενά χωρίς την bodyguard μου. Αυτή είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις ωραίες λέξεις απόψε. Δυστυχώς, ή μήπως ευτυχώς, δεν έχω καταλάβει όλα. Θέλω μετά μια κόπια να τη διαβάσω. Είναι μεγάλη τιμή, μεγάλη χαρά, αλλά η τιμή είναι των όλων. Είναι δική μας η τιμή, διότι δεν πιστεύω ότι είμαι και είμαστε στο Αίγυο. Κοιτάξτε, πού είμαστε. Με αυτό το πάρα πολύ ωραίο φεστιβάλ που μόνο αρχίζει. Λοιπόν, θέλω να πω συγχαρητήρια και ευχαριστώ 1000 φορές στον Θοδωρή και στον Ανδρέα. Από ένα όνειρο έχουμε αυτό που είναι πολύ σημαντικό, όχι μόνο για το πολιτισμό μας. Can you translate? I'll do it for you. Where I'm just here down. Please, okay. Yeah. But a cinema fest, for me, a good film festival is as important to the cultural life of a community as a museum or a library or a music festival or an orchestra. Ένα φεστιβάλ αυτού του είδους είναι τόσο σημαντικό όσο να υπάρχει ένα μουσείο, ένας πολιτιστικός οργανισμός, οτιδήποτε παράγει πολιτισμό. And not just for the cultural life of a community, life of the community. Αλλά όχι μόνο για την πολιτιστική ζωή μιας κοινότητας, αλλά και για την οικονομική βιωσιμότητα. And I'm so proud that this I have a good feeling about this festival. Έχω ένα καλό προαίσθημα για αυτό το φεστιβάλ. You feel one feels the dynamism and the energy around this festival. Ναι, ένας αισθάνεται το δυναμισμό και την ενέργεια αυτού του φεστιβάλ. Here we have public, we have artists, and we have political figures. Εδώ έχουμε το κοινό, έχουμε καλλιτέχνες, αλλά έχουμε και τους πολιτικούς παράγοντες. So that together this tsunami can grow and grow and grow every year. Έτσι λοιπόν αυτό το τσουνάμι μπορεί κάθε χρόνο να μεγαλώνει και να μεγαλώνει. As we know from the Bible, the magic numbers are 3, 7, 12, and 40. Όπως ξέρουμε από τη βίβλο, η ιερή αριθμή είναι το 3, το 6, το 12 και το 40. Και το 40. Ναι. This is the third festival. Το τρίτο λοιπόν φεστιβάλ είναι αυτό. It's going to grow every year. Θα μεγαλώνει κάθε χρόνο. And I don't know about you, αλλά δεν ξέρω για εσάς. But I plan to be at the 40th. Εγώ σκοπεύω να είμαι στο 40ο. Η Καριοφιλιά Καραμπέτη βραβεύτηκε για τη συνολική προσφορά της στον πολιτισμό από τον Υφυπουργό Πολιτισμού κ. Ιάσονα Φωτήλα, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη της για τη βράβευση από ένα φεστιβάλ που φέρει το όνομα του μεγάλου Έλληνα σκηνοθέτη. Καλησπέρα σας. Η συγκίνησή μου είναι μεγάλη, όπως καταλαβαίνετε, μετά από αυτά τα υπέροχα λόγια που άκουσα, τόσο από τον κύριο Υφυπουργό, όσο και από την παρουσιάστριά μας εδώ.
Πραγματικά και εγώ έχω μείνει εμβρόντιτη από την υπέροχη φιλοξενία, από τη ζεστασιά, τη θαλπορή με την οποία μας έχουν αγκαλιάσει οι δημοτικές αρχές εδώ, όλοι οι υπέροχοι άνθρωποι, ο ίδιος ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Αντιδήμαρχος, οι κυρίες. Δεν μπορώ να αναφέρω όλα τα ονόματα και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Τα παιδιά μας, ο Ανδρέας ο Άνινος και ο Θοδωρής ο Πανουτσόπουλος, όλους όσους δουλεύουν για αυτό το εξαιρετικό φεστιβάλ. Είναι τεράστια τιμή για μένα το γεγονός ότι αυτό το φεστιβάλ έχει το όνομα του Θόδωρου Αγγελόπουλου και με αυτή την ευκαιρία που είμαι εδώ αυτές τις μέρες μπόρεσα να συναναστραφώ λίγο περισσότερο την κυρία Φίβη Οικονομοπούλου και τις κόρες του Θόδωρου Αγγελόπουλου, την Ελένη και την Κατερίνα, και να νιώσω όλη αυτή την ομορφιά των ανθρώπων, της οικογένειας του μεγάλου μας σκηνοθέτη. Είχα την τιμή το 1985 προς 86 να συμμετάσχω στην ταινία του «Το Μελισσοκόμο» δίπλα στον τεράστιο Μαρτσέλο Μαστρογιάννη, μία από τις σημαντικότερες εμπειρίες της καλλιτεχνικής μου πορείας. Είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Και να ευχαριστήσω επίσης την Εύα Νάθανα, γιατί χωρίς τη δική της στήριξη, τη δική της καθοδήγηση, το πλαίσιο μέσα στο οποίο τοποθέτησε την ηρωίδα μας την Φραγκογιαννού, δεν θα μπορούσε η ερμηνεία μου να είναι αυτή που ήταν σε αυτή την ταινία. Να ευχαριστήσω τους παραγωγούς μας, τον κύριο Διονύση Σαμνιώτη και την Τάνγουιρ, και τον Κώστα Λαμπρόπουλο και τη Viewmaster Films, την Κοσμοτέ, και όλους τους συμπαραγωγούς μας στο Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου για την πίστη τους και τη στήριξη στην ταινία μας αυτή, που εμείς ως γυναίκες, ως καλλιτέχνηδες, και βλέποντας τα τελευταία χρόνια αυτή την τεράστια έξαρση της έμφυλης βίας, των γυναικοκτονιών, της κακοποίησης των γυναικών, των βιασμών, της ενδοοικογενειακής βίας, δεν μπορούσαμε να μείνουμε άπραγες και να μην υψώσουμε κι εμείς μια κραυγή διαμαρτυρίας απέναντι σε όλα αυτά που συμβαίνουν προς το φύλλο μας. Ακόμα και, όπως είπε η Εύα πριν, και στην εμβριακή κατάσταση ακόμη. Θερμά συγχαρητήρια λοιπόν για την υπέροχη διοργάνωση, για το θέμα, για το γυναικείο βλέμμα. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους νέους δημιουργούς από όλο τον κόσμο που συμμετείχαν στην φετινή διοργάνωση. Όλες οι ταινίες που παρακολούθησα αυτές τις μέρες ήταν πραγματικά πολύ υψηλού επίπεδου και ήταν όλα τόσο άψογα διοργανωμένα, οι παράλληλες δράσεις, οι συζητήσεις, οι προβληματισμοί, η συμμετοχή του κόσμου, που θα ήθελα να έρχομαι κάθε χρόνο και να συμμετάσχω σε αυτή τη γιορτή του κινηματογράφου. Αισθάνομαι ήδη πολίτης της υπέροχης πόλης σας, του Αιγείου. Δεν ξέρω αν ξεχνάω πράγματα. Νομίζω κατεβαίνοντας θα πω ξέχασα να πω αυτό. Αλλά πραγματικά συγχωρήστε με, γιατί η συγκίνησή μου είναι τεράστια. Χίλια ευχαριστώ σε όλους σας. Μετά την προβολή της ταινίας είμαστε στη διάθεσή σας για να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας, και εγώ και η Εύα. Και ιδιαίτερη τιμή βεβαίως το να είμαι συμβραβευόμενη με τον κύριο Αλεξάνδερ Πέιν, του οποίου είμαι τεράστια θαυμάστρια εδώ και χρόνια, για το υπέροχο ουμανιστικό σινεμά που κάνει, για τις συγκινήσεις που μας χαρίζει μέσα από τις συγκλονιστικές ιστορίες του και τους τόσο υπέροχους και τρυφερούς χαρακτήρες που δημιουργεί. Είμαστε ευγνώμονες. Η Εύα Νάθανα βραβεύτηκε για το συνολικό και πολύπλευρο έργο της από την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Γαλλίας, κυρία Μαρία Γιδά, στέλνοντας ένα μήνυμα απέναντι στις γυναικοκτονίες και τη γυναική εκμετάλλευση. Θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια, να επιβεβαιώσω και το φίλο μου τον Αλεξάνδρο ότι οι Έλληνες όταν πιάνουμε μικρόφωνο το γλεντάμε λίγο. Καταρχάς θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ από καρδιάς, γιατί 3 μέρες τώρα ζω πραγματικά υπέροχα, δημιουργικά και
φυσικά και με μια τεράστια αγκαλιά σε αυτή την πόλη. Ζω μέσα στην πόλη, έτσι αισθάνομαι. Ήρθα την Πέμπτη το βράδυ και την Παρασκευή συμμετείχα σε 2 στρογγυλά τραπέζια αφιερωμένα στη γυναίκα και στην τέχνη, πλαισιωμένα από εξαιρετικές επιστημόνισσες, καθηγήτριες, δημιουργούς, και ένιωσα ότι ακουμπήσαμε σε συζήτηση πάνω στο τραπέζι ακριβώς τα θέματα που θίγει η ταινία, και ένιωσα σαν διαδραστικά να συνεχίζεται η ταινία να αναπνέει και να υπάρχει ανάμεσα σε αυτές τις γυναίκες. Κουβεντιάσαμε υπέροχα και βρίσκομαι τώρα εδώ να παίρνω αυτό το βραβείο. Η αλήθεια είναι ότι άκουσα υπέροχα λόγια και αισθάνομαι να κοκκινίζω και πρέπει να είμαι ακόμα κόκκινη, αλλά πιστέψτε με ότι όταν σε βραβεύει η χώρα σου, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και επειδή είναι και η οικογένειά μου τώρα εδώ, έχω μεγάλο τρακ και μεγάλη αγάπη. Είναι τα παιδιά μου κάτω. Και αυτό το δεκαπλασιάζει στην καρδιά μου και στο μυαλό μου. Η ταινία αυτή περπάτησε πολλά χρόνια μοναχικής δουλειάς και 3 υπέροχα χρόνια συντροφικής δουλειάς, συναδελφικής δουλειάς. Στο σύνολο λοιπόν μετράμε 13 χρόνια προκειμένου να επιτελεστεί. Βραβεύτηκε πρόσφατα στη Σανγκάη με ένα βραβείο μη αναμενόμενο και πολύ σπουδαίο ανάμεσα σε πολύ σπουδαίους σκηνοθέτες. Αισθάνομαι να πω και εδώ στην πατρίδα μου το μήνυμα που μεταφέρει αυτή η ταινία. Στη Σανγκάη λοιπόν όταν προβλήθηκε η ταινία με πλαισίωσαν 2 κορίτσια που δεν είχα καταλάβει ακριβώς το ρόλο τους να μου πούν ποιες ερωτήσεις δεν θα με έφερναν σε αμηχανία. Ενώ ένιωσα λίγο ένα παλιό καθεστώς να περιραίει στην ατμόσφαιρα και τους είπα βέβαια το λόγο που με πήγε τόσο ένθερμα στη Σανγκάη, όμως δίστασα να το πω δημόσια. Όταν πήρα όμως το βραβείο, δεν δίστασα να το πω δημόσια. Είπα λοιπόν ότι η ταινία μας τελειώνει με νούμερα, δυστυχώς δύσκολα και δυσάρεστα, τα οποία κατεγράφησαν το 2013 από την Ευρωπαϊκή Ένωση και λένε ότι 200 εκατομμύρια γυναίκες λείπουν πληθυσμιακά από τον πλανήτη λόγω γυναικοκτονίας και επιλεκτικής εμβριοκτονίας. Είπα λοιπόν στη Σανγκάη, λυπάμαι που αυτό με έφερε τόσο θερμά στη χώρα σας, για να το πω μπροστά σας, τα 40 μόνο εκατομμύρια τις 2,5 τελευταίες δεκαετίες είναι από τη χώρα σας, εξαιτίας αυτού του νόμου της μονοτεχνικής οικογένειας που ξέχασε ή ξεχάστηκε να καταργηθεί και μετράτε κι εσείς χιλιάδες ψυχές, όπως μετρήσαμε κι εμείς στη χώρα μου, που επίσης ξέχασε ένας νόμος να καταργηθεί χιλιάδες ψυχές. Αυτό λοιπόν, αν και υπερέχουμε πληθυσμιακά στον πλανήτη οι γυναίκες, μας καθιστά μειονότητα. Είμαστε ακόμα μειονότητα στα δικαιώματα, στις ίσες ευκαιρίες, είμαστε μειονότητα. Αυτή τη στιγμή συμβαίνουν κλειτοριδεκτομές στον πλανήτη ή ένα κοριτσάκι γεννιέται κάπου σε έναν τόπο του πλανήτη και θεωρείται ανεπιθύμητο. Ναι, είμαστε μειονότητα και η ταινία με έναν τρόπο το επικοινωνεί αυτό και είμαι πανευτυχής πραγματικά που τα νέα παιδιά, γιατί το κοινό αυτό που στήριξε την ταινία και πέρασε τις 450.000 είναι νέο κοινό, το 70% είναι νέα παιδιά του σχολείου ακόμα και του πανεπιστημίου. Θέλω μετά από όλα αυτά να αφιερώσω το βραβείο αυτό στην Καρδιοφιλιά, γιατί χωρίς την Καρδιοφιλιά δεν θα γινόταν αυτή η ταινία ποτέ. Και γιατί πιστεύω ότι της αξίζουν όλα τα βραβεία του κόσμου, γιατί την είδα να βγάζει το δέρμα της και να το γυρνάει ανάποδα για να παίξει αυτό το ρόλο. Και ήμουνα μάρτυρα σε αυτό και θα το λέω μέχρι να δείχνεται η ταινία σε αυτόν τον κόσμο. Μαζί με το μήνυμά της λοιπόν θα μεταφέρω και αυτή την αίσθηση και αυτή την εντύπωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό το υπέροχο κάλεσμα, για όλο αυτό το αγκάλιασμα, για αυτή την υπέροχη προβολή. Και να πω τελευταία ότι άκουσα με τέτοια χαρά και ανάταση το νέο μας υφυπουργό να μιλάει για όλα αυτά τα θέματα που πριν από λίγο ανεπισήμως πρότεινα τον εαυτό μου να τον δω και να μιλήσουμε και εξεπλάγει που πριν ακόμα πάω στο γραφείο του, τον συναντήσω και του τα εκθέσω, εκείνος τα εξέθεσε δημόσια. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, σας ευχαριστούμε που τα θίξατε όλα αυτά και προσμένουμε όλοι πραγματικά να τα αναλάβετε στα χέρια σας και να τα φέρετε εις πέρας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στη Μάιρα και στο Δημήτρη επίσης κάποια δουλειά θα με επιτρέψεις. Υψηλές επισκέψεις ανθρώπων, της τέχνης και του πολιτισμού
που αναγνώρισαν πως όταν υπάρχει κέφι, διάθεση και αγάπη για αυτό που κάνεις, ακόμα και μια μικρή πόλη όπως το Αίγυο μπορεί να μεγαλουργήσει. Το Αίγυο, οι άνθρωποι του, οι άνθρωποι που εργάστηκαν τα τελευταία χρόνια για αυτή την εξαιρετική διοργάνωση, έτυχαν τη μέγιστη αναγνώριση από επισκέπτες, διαγωνιζόμενους και όλους όσους είδαν στο βλέμμα τους τα όρια που έθεσαν. Και αυτά είναι πολύ μακριά, έξω από την Ελλάδα, στον κόσμο όλο.